Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στη μηχανή του χρόνου, που έχει πάρει τα βουνά για να καταγράψει ιστορίες με λίσταρχους άλλων εποχών. Όχι ότι εκείνοι ήταν πιο αγνοί από τους σημερινούς, αλλά δημιούργησαν ένα μύθο τιμωρού σε ένα κράτος που συχνά αυθαιρετούσε στην προσπάθεια να βάλει τάξη εν μέσω ένδυας και εθνικών περιπετειών. Πάμε λοιπόν στις αρχές του 20ου αιώνα, τότε που η χώρα βρισκόταν σε συνεχείς πολεμικές αναμετρήσεις, με Βαλκανικούς πολέμους, Πρώτο Παγκόσμιο και Μικρασιατική εκστρατεία. Σε αυτό το ιστορικό πλαίσιο γαλουχήθηκαν οι τελευταίοι λίσταρχοι που έδρασαν κυρίως κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1920. Λίστευαν τσιφλικάδες, τρομοκρατούσαν ή ευεργετούσαν τους ντόπιους πληθυσμούς για να μην τους καταδίδουν. Ένας από τους τελευταίους μεγάλους λίσταρχους ήταν και ο Γιαγκούλας. Γεννήθηκε γύρω στο 1900 στο χωριό Μεταξά της Κοζάνης και πέθανε το Σεπτέμβριο του 1925 στον Όλυμπο. Παρά το νεαρό της ηλικίας του, ο ληστρικός του βίος είναι γεμάτος απαγωγές, δολοφονίες, εκβιασμούς. Κυνηγήθηκε άγρια από το κράτος, ενώ άλλοι χωρικοί τον λάτρεψαν και άλλοι τον μίσησαν. Ο Γιαγκούλας ήταν ορφανός και οι περιπέτειές του με τον νόμο ξεκίνησαν από την παιδική του ηλικία. Άινε εγώ, μωρέ, ναι εγώ είμαι αυτός που ψάχνετε. Ναι εγώ είναι αυτός που ψάχνετε, ο καπετάν Γιάνγκου, ο Λάσο καπετάν Γιάνγκουλας. Ο Φώτης Γιαγκούλας γεννήθηκε σε αυτό εδώ το ορεινό χωριό στα Μεταξά Κοζάνης. Ευκαιρίες για μια καλή ζωή δεν είχε, καθώς ήταν ορφανός. Κλεφτοκοτά τον θυμούνται οι περισσότεροι και ένα ατίθασο παιδί, το οποίο πάντα πλήρωνε την ύφη. Με τον Γιαγκούλα ήμασταν μια ηλικία. Έκαναμε παρέα, δηλαδή από το χωριό του Μεταξά. Λοιπόν, έκλειβαν τότε όλος ο κόσμος. Έκλειβε. Εν τω μεταξύ έκλειβε και αυτός. Λοιπόν, αλλά ύστερα άρχισαν να τον λένε ότι ποιος το έκλειψε, ο Γιαγκούλας. Ο Φώτης Γιαγκούλας, που γεννήθηκε περίπου το 1900, έβγαλε κακό όνομα στη μικρή κοινωνία του χωριού Μεταξάς. Ο Γιαγκούλας βέβαια ήταν ορφανός, μεγάλωσε εκεί στο σπίτι του παππού μου, τον είχε και βαφτιστικό. Λοιπόν, ήταν και κατετρεγμένος εδώ που τα λέμε, μπορεί και κανένας τον έχει καμιά σφαλιάρα, ήταν ζωηρός. Οι συγχωριανοί του τον χτύπαγαν με κάθε αφορμή, είτε αληθινή είτε ψεύτικη. Για να γλιτώσει, μετακόμισε σε ένα άλλο χωριό. Έδωσε εδώ στο χωριό μας, γιατί από εδώ καταγόταν η μάνα του και εδώ ήρθε και παντρεύτηκε ο αδερφός του. Και όταν ήταν νέος, 17-18 χρονών, από ό,τι μας λένε, ήταν εδώ πέρα σε κάποιους και βοσκούσε τα γίδια, τα πρόβατα. Η παππούς μου ήταν κτηνοτρόφος. Τον είχε τσουμπάνο του Γιαγκούλα. Και από εκεί ξεκίνησε, αλλά τον είχαν, ήταν ορφανός, ναι. Και έλεγαν όποιος έκλειβε, τα φόρτωναν στο Γιαγκούλα. Ποιος έκλειψε Γιαγκούλας, τον ανάγκασαν να πηγεί κλέψει. Μία παρεξήγηση για τα βοσκοτόπια ήταν η αιτία για την πρώτη δολοφονία. Ένας από τον Λιγουνικό, Μαυρολίτσος, έτσι τον ξέρω, τον έλεγαν, τον χτύπησε μια μπαταριά, γιατί είχε εκείνο στα γη και ξέρω πως και εκεί παρεξηγήθηκαν. Σύμφωνα με αυτήν την εκδοχή, ο Γιαγκούλας σκότωσε τον άλλο βοσκό χρησιμοποιώντας μόνο τα χέρια του. Ο δεύτερος μύθος αναφέρει ότι ο Γιαγκούλας βγήκε στο βουνό ύστερα από ένα έγκλημα τιμής. Η αφορμή που βγήκε στο κλαρί ήταν ότι ένας ενοματάρχης στο χωριό του ενοχλούσε την ξαδέρφη του, τη Μαριγό. Με την οποία, δεν ξέρω, υπάρχουν και φήμες ότι μπορεί να έχει και σχέση και ο ίδιος. Τέλος πάντων, πάντως ενοχλούσε σίγουρα την ξαδέρφη τη Μαριγό. Ένας ανθυπασπιστής της χωροφυλακής πήρεξε μια ξαδέρφη του. Ο Γιαγκούλας το επιτέθηκε, τον έκανε μαύρο στο ξύλο και την επόμενη μέρα βγήκε στο βουνό. Είτε τον έσφαξε μέσα στο χωριό, μέσα σε ένα καφενείο, ή αυτός από το φόβο του, επειδή τον κυνηγούσε ο Γιαγκούλας, πήρε μετάθεση, πήγε στην Αθήνα και κατά μία άλλη εκδοχή, είναι καταγεγραμμένες και οι δύο,
κατά περίεργο τρόπο από ανθρώπους που λένε ότι θυμούνται την εποχή εκείνη. Πήρε μετάθεση στην Αθήνα και τον βρήκε, κατέβηκε ο Γιαγκούλας στην Αθήνα και τον βρήκε και τον έσφαξε μπροστά στα Ανάκτορα, την ώρα στη Σκοπιά. Σύμφωνα με αυτό το σενάριο, ο Γιαγκούλας είχε καταταχθεί ως εθελοντής στους Βαλκανικούς πολέμους και είχε πάρει το βαθμό του λοχεία. Σε μια άδεια επέστρεψε στο χωριό και συνέβη το επεισόδιο με τη Μαρία, με αποτέλεσμα να μην γυρίσει στη μονάδα του και να κηρυχθεί λιποτάκτης. Τον κυνηγήσανε γιατί τον θεωρήσαν ήταν ανυπότακτος, δεν παρουσιάστηκε στο στρατό. Και σε αυτή την περίπτωση οι πηγές και οι μαρτυρίες δεν είναι αξιόπιστες ώστε να ξεχωρίσει η αλήθεια από το μύθο. Έτσι υπάρχει και μια άλλη εκδοχή. Η αλήθεια αυτή είναι ότι υπήρχε Μαρία με χωροφύλακα στην ίδια εποχή, τα ίδια χρόνια, αλλά ήταν άλλη η περίπτωση. Όχι αυτή είναι ακριβώς αυτή. Αλλά επειδή ήταν από το Γιαγκούλα του χωριό και ήταν ο χωροφύλακας του Πρεστικό, το φορτώσαν και αυτό στο Γιαγκούλα. Κάθε ιστορία για το Γιαγκούλα έχει πολλές εκδοχές. Οι λαϊκοί μύθοι εμπλουτίζονται από γενιά σε γενιά, επιβεβαιώνοντας ότι σε κάποια μέρη ο Γιαγκούλας παραμένει ακόμα θρύλος. Αρχικά με ορμητήριο τα βουνά της Κοζάνης κάνει κλοπές και με τη βία ελέγχει την περιοχή. Τον Ιούλιο του 1920 επικηρύχθηκε για 20.000 δραχμές και άρχισε η καταδίωξή του. Αυτός παρακολουθούσε από εκεί ψηλά και είχε και ανθρώπους εδώ δικούς του Και τον ειδοποιούσαν. Τον ειδοποιούσαν. Ήρθε το απόσπασμα. Παρακολουθούσε αυτός. Σε κάποια στιγμή από ό,τι λένε, κάπου κουνήθηκε ή σηκώθηκε και άστραψε ο σταυρός του, τα φυσικλίκια που είχε άστραψαν και τον είδαν από εδώ, ακριβώς από εδώ πάνω. Και έφυγε και πάει πίσω μεριά σε μια ρηματιά μέσα, μια μικρή ρηματιά του. Σούδα όπως το λέμε. Εφημερίδα της εποχής σημειώνει για τη σύλληψη του Γιαγκούλα. Ο Γιαγκούλας ετραυματίζεται στην δεξιά νομοπλάτην και συνελαμβάνεται. Οι κάτοικοι της περιοχής έτρεξαν να δουν τον τραυματισμένο ληστή. Ανάμεσά τους ήταν και ένας παράγοντας της περιοχής που συμμετείχε στο καταδιοκτικό απόσπασμα. Και λέει αυτός ο Σούλης ο Γιάννης, αρχηγός, και τον κρατάτε ακόμα. Ο Σούλιος ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος πρέπει να ήταν ο οδοσύλλογος του χωριού. Ο οποίος τα κατέδιδε όσοι ήταν μάλλον με το κράτος. Τα άκουσε αυτός. Και λέει, άμα γλιτώσουνε, θα σε κάνω 40 κομμάτια. Του λέει ο Φώτης, Σούλου, αν ξαναφύγω και μια φορά θα σε σφάξω. Ο Γιαγκούλας μεταφέρθηκε στις φυλακές Αίγινας. Σύντομα αποφασίστηκε η μεταγωγή του στη Θεσσαλονίκη, όπου επρόκειτο να διενεργηθεί ανακριτική διαδικασία. Τότε σχεδίασε την κινηματογραφική του απόδραση. Αργότερα τον βάλαν στο τρένο με τη συνοδεία 2 χωροφύλακες να τον μεταφέρουν στο Γεντικουλέ. Και ήταν ίσως το πιο φοβερό κάτεργο μετά από το Παλαμίδι. Ο Γιαγκούλας για πολλούς χωρικούς ήταν ο ανυπότακτος ληστής, ο οποίος με κάθε ευκαιρία ξεφτύλιζε τις διοκτικές αρχές. Η φήμη του έγινε τεράστια όταν δραπέτευσε σιδεροδέσμιος μέσα από το τρένο που τον μετέφερε στις φυλακές, στο Γεντικουλέ. Έζω και κρασί της χωροφυλάκι που τον φύλαγαν και μπήκε κάτω από το αυτό, τον είχαν μπράνιες. Τον είχαν το πόδι και το χέρι. Αλυσίδες. Μπήκε κάτω και έφυγε. Πήρες από το τρένο. Ναι, πήρες από το τρένο. Εφημερίδα της εποχής περιγράφει την απόδραση. Το λίκνισμα του τρένου, η μακρά διαδρομή, ολίγα κεράσματα κατά τους διαμέσους σταθμούς. Τέλος η νύχτα ήρχισαν να φέρουν εις τους οφθαλμούς των συνοδών χωροφυλάκων των ύπνων. Αλλά ο Γιαγκούλας ως της προσεποιείτο ότι ύπνοτεν η γρύπνη. Ο μετέπειτα λίσταρχος απέδρασε ενώ το τρένο βρισκόταν εν κινήσει στην κοιλάδα των τεμπών. Και έκτοτε μέχρι το θάνατό του άρχισε να έχει ληστρική δράση, η οποία ήταν ιδιαίτερα συγκλονιστική. Για 8 ημέρες ο Γιαγκούλας τριγυρνούσε ελεύθερος, αλλά σιδεροδέσμιος.
τελικά βρήκε τρόπο να ξεφορτωθεί τις χειροπέδες όταν έφτασε στην περιοχή του, στα χωριά της Κοζάνης. Κάπου εδώ ήρθε μετά στα Σέρβια, λένε ότι ήρθε ένας σιδεράς από τα Σέρβια, τον έκοψε τις αλυσίδες. Αυτός ο σιδεράς και τον αντάμισε αδρά. Τον έλεγαν Λάκη. Αυτοί ήταν σιδεράτες και είχαν τα εργαλεία και τον έκοψε τις χειροπέδες. Με αυτόν τον Λάκη τον γνώρισα εγώ. Η κινηματογραφική απόδραση του Γιαγκούλα τροφοδότησε τη λαϊκή φαντασία που κάλπαζε. Ήταν τόσο όμορφος που σύμφωνα με πληροφορίες και με μύθους εκείνης της εποχής τον είπε ο εισαγγελέας ότι δεν σε στέλνουν στο εκτελεστικό απόσπασμα, γιατί ξέρεις πολύ εύκολα στελνόντουσαν οι άνθρωποι εκείνη την εποχή στο εκτελεστικό απόσπασμα, για να μην χαλάσουν οι σφαίρες το όμορφο πρόσωπό σου. Η ληστρική ζωή ήταν πλέον μονόδρομος για τον Γιαγκούλα. Όταν επέστρεψε στον Όλυμπο, σχημάτισε συμμορία και δεν ξέχασε να κλείσει τους ανοιχτούς λογαριασμούς με τον Σούλιο. Σε 3 φορές που τον είχε στήσει, επειδή τη Δευτέρα είναι λαϊκή στα Σέρβια, συγκεκριμένη. Και παραμόνισε την πρώτη φορά, δεν πήγε στα Σέρβια. Δεύτερη φορά δεν πήγε στα Σέρβια, τρίτη φορά δεν το χαρίσω. Αλλά τρίτη φορά για κακή του τύχη πέρασε από εκεί. Είχε και τον Καντάρα από την Πισιρτσιά παρέα. Μόνο με αυτόν έκαμε παρέα, αυτός δεν έκαμε με άλλο. Τον Καντάρα τον άφηκε πιο πίσω, αυτός μπήκαν αυτοί μέσα του. Οι λίσταρχοι ευνηδίασαν την ομάδα του Σούλιου που υπερτερούσε αριθμητικά. Λέει ποιος είναι ο αρχηγός, να είσαι μπροστά μου. Είσαι δεν έχει κατεύθυνση, πάει μπροστά. Του λέει, με γνωρίζει εμένα, ποιος είμαι. Τον πιάνει από τα μαλλιά, τον είπε αν με γνωρίζει δεν με γνωρίζει. Ο μασέρι, τον κόφει το κεφάλι. Αλλά μετά τον έκοψε στα χέρια, τον έκοψε στα αυτιά, τον έκοψε στο κεφάλι, τον έβαλε μέσα σε ένα τουρβά. Κάτι είχε γράψει στο κεφάλι εκεί που τον είχε βάλει. Το οποίο το έβαλε το κεφάλι απάνω και άρχισε και σημείωμα και τους άλλους τους απόλυκε. Τους λέει θα πάτε κάτω να πείτε στην αστυνομία ότι ο Γιανκούλας πόνισε το σωλού του Γιάννη. Ο Γιαγκούλας δεν ήθελε απλά να κάνει έναν φόνο, αλλά να προβληθεί. Όπως αρκετοί ληστές της εποχής, αναζητούσε τη δόξα μέσα από στιγερά εγκλήματα και φιλανθρωπίες. Ο Θωμάς Καντάρας, ο επωνομαζόμενος και μαύρος λίσταρχος, ήταν ένας από τους βασικούς συνεργάτες του Γιαγκούλα. Γεννημένος στην Ελασσόνα, ήταν από τους πιο αιμοσταγείς ληστές της εποχής του. Ξεκίνησε όταν κάποιος τσέλιγκας βίασε τη γυναίκα του, υποτάχθηκε από το στρατό και τον έσφαξε. Επικηρύχθηκε, αν δεν κάνω, με 20.000 δραχμές εκείνη την εποχή. Ήταν κοκκινοτρίχης από ό,τι λένε και ήταν άτεκτος, δεν καταλάβαινε τίποτα. Βέβαια ήταν και αυτή παγιδευμένα θηρία ήτανε. Άμα δεν κάνανε δηλαδή σκληρές πράξεις, τους υπολογίζανε. Θρυλική θεωρείται η απόδρασή του από τις φυλάκες της Λάρισσας το Νοέμβριο του 1921. Έσκαψε ένα λαγούμι σιγά σιγά μέσα από το κελί του, βγήκε στις τουαλέτες και άνοιξε πόρτα και σηκώθηκε και έφυγε. Ο λίσταργος Καντάρας σκοτώθηκε σε μάχη με τα καταδιοκτικά αποσπάσματα το 1923. Λίγο πριν σκοτωθεί, απέτησε από το γνωστό φωτογράφο της εποχής Αθανάσιο Μάνθο να απαθανατήσει τον ίδιο δίπλα στους συντρόφους του. Έκανε και αυτός αγαθοεργίες, έδινε δωρεές και σε εκκλησίες, όπως δίνανε όλοι οι ληστές. Είχε δώσει λεφτά να φτιάξει το καμπαναριό στην εκκλησία στο χωριό του. Τα χρήματα αυτά τα διαχειρίστηκε ο παπάς, έτσι, με τον πρόεδρο της κοινότητας.
Σύμφωνα με τις προφορικές διηγήσεις, ο Γιαγκούλας χρηματοδότησε την ανέγερση του ναού, αλλά πριν δώσει τα χρήματα, προειδοποίησε τον ιερέα. Πόσο καιρό θέλεις, παπά, του είπε, για να κάνεις την εκκλησία στο χωριό? Λέει, θέλω 2 χρόνια, 1 χρόνο. Λέει, τον άλλο σου δίνω αυτά τα λεφτά, τον άλλο χρόνο αν δω ότι δεν έχεις κάνει την εκκλησία, θα εισφάξω. 1 χρόνο μετά ο ναός δεν είχε ολοκληρωθεί. Τα πήραν τα λεφτά, τα φάγαν. Μέσα στην παρέα αυτήν ήταν και ο νόμος μου αυτός που με βάφτισε. Ο Γιαγκούλας αντέδρασε στείνοντας ληστρικό δικαστήριο. Φώναξαν τον επίτροπο, πήρε και τον παπά, τον πήγαν κάνα 3 χιλιόμετρα, 4 στο πέρα εκεί, ας πούμε. Και εκεί τους πέρασε από δικαστήριο, αυτός κατά τη γνώμη του τη δίκη τους έκανε και τους σκότωσε. Οι απόψεις διείστανται. Το σίγουρο είναι ότι ο Γιαγκούλας πήρε τη ζωή του παπά του χωριού και του επιτρόπου γιατί τους θεώρησε υπεύθυνους για μια μεγάλη προσβολή. Ο ανιψιός του Γιαγκούλα υποστηρίζει την εκδοχή της κατάχρησης των χρημάτων, παρόλο που στο μακελιό δολοφονήθηκε και ο νονός του. Τον έκοψε με το μαχαίρι και τον καρατζίκα. Τον έβγαλε από το σπίτι έξω, του χάλασε. Τον όλο, αυτός μου είχε βαφτίσει. Η άλλη εκδοχή είναι η εξής, γιατί αυτός ήταν και περήφανος και προσβουνόταν πολύ εύκολα. Οι άλλοι τον είπαν, εμείς τα λεφτά αυτά δεν στα θέλουμε. Πού δούλεψες? Μα το με άλλα λεφτά, λέει, δούλεψες πουθενά να έρθεις να φτιάξει κλεισιά. Εφημερίδα της εποχής επιβεβαιώνει τις δολοφονίες, αλλά τις αποδίδει σε μάχη με απόσπασμα της χωροφυλακής. Μία ομοβροντία εξύπλωσε νεκρούς, τον Παπάν και τον Πάρεδρον. Το 1924 ο γιατρός Οδυσσέας Νικολαίδης ζητά να γίνει στο χωριό του σταθμός χωροφυλακής. Άθελά του υπογράφει τη θανατική του καταδίκη. Οι λίσταρχοι, οι ληστές το θεωρούσαν ότι ήταν απάτητο δικό τους λιμέρι, το θεώρησαν προδοσία. Η απόφαση ήταν ηλυμένη. Δεν επρόκειτο να γλιτώσει με τίποτα ο γιατρός Νικολαίδης. Το θέμα ήταν η ευκαιρία που θα έβρισκαν να τον συλλάβουν. Και όταν πήγαν και τον συλλάβουν, ζήτησαν και επίσης και τα λίτρο. Σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, η συμμορία του Γιαγκούλα συνέλαβε την οικογένεια του Νικολαίδη και ζήτησε λίτρα από τον πατέρα του. Άκουσε, Νικολαίδη, θέλουμε 200.000 για τον γιο σου, τον Αριστόδημο, και 100 για τον γιατρό που θα ειδούμε αν θα ζήσει. Και ο πατέρας του γιατρού έμασε λεφτά και όλοι οι καταφιώτες έμασαν λεφτά πολλά. Αλλά τα λίτρα αυτά οι ληστές θεώρησαν ότι δίνονται για τον άλλο γιο, όπως του είπαν, και όχι για να γλιτώσει ο γιατρός Νικολαίδης. Πριν ο Γιαγκούλας αποκεφαλίσει τον γιατρό για να τρομοκρατήσει τον πληθυσμό, συγκεντρώνει όλους τους χωρικούς για να ειδούν πως τιμωρεί. Στη σύντομη ομιλία του είπε: εμείς δεν πειράξαμε κανένα στο χωριό αυτό, αλλά ο γιατρός έγινε ένα με τα αποσπάσματα για να μας ξεπαστρέψει. Αυτό θα μας το πληρώσει όπως πληρώνουν όλοι οι προδότες. Και το σκότωσε, έμεσε το χωριό όλο και το σκότωσε ενώπιον του μέσα στο χωριό. Αρπάζει τον ιατρό Νικολαίδη από τα μαλλιά και με 2 χτυπήματα του διαταγανιού του αποκόπτει το κεφάλι από το σώμα, εμπρός στα μάτια του πατέρα του και του αδερφού του και των χωριανών, οι οποίοι έτρεμαν από φρίκιν και φόβον. Στο χωριό καταφύγιο, σε ένδειξη τιμής προς το γενναίο γιατρό, στήθηκε μνημείο, το οποίο υπάρχει ακόμη. Η ζωή του Γιαγκούλα είναι περιπετειώδης και μυθιστορηματική. Για κάθε ιστορία υπάρχουν 2 και 3 εκδοχές. Τα λαϊκά αναγνώσματα της εποχής αλλά και εφημερίδες έδιναν τροφή στη λαϊκή φαντασία. Λέγεται ότι σε κάποια χωριά δίπλα στις εικόνες των Αγίων υπήρχαν φωτογραφίες του λίσταρχου και οι χωρικοί, ακούστε, άναβαν το καντήλι για να έχει ο Θεός καλά το Γιαγκούλα. Κυρίες και κύριοι, σε λίγο η συνέχεια. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τη μηχανή του χρόνου και ιστορίες με λίσταρχους από τα βουνά της Κοζάνης και του Ολύμπου. Εκεί έδρασε ο λίσταρχος Γιαγκούλας. Βασιλέας των Ωραίων, έτσι υπέγραφε. Ήταν παράτολμος, επεδίωκε τη δημοσιότητα, έστελνε επιστολές στον τύπο και με διάφορα κόλπα εξευτέλιζε τα καταδιοκτικά αποσπάσματα.
Πολλές φορές το κράτος, για να τον αντιμετωπίσει, έστελνε εξορία ολόκληρα χωριά, ακόμα και με την υποψία ότι τροφοδοτούσαν τον ίδιο τον Γιαγκούλα και άλλους λίσταρχους. Ο Γιαγκούλας διέθετε ένα τεράστιο δίκτυο πληροφοριοδοτών. Κανένας δεν ήταν σίγουρος για τη ζωή του, εάν έμπαινε στο στόχαστρό του. Ούτε οι αξιωματικοί της χωροφυλακής. Μετά ήρθε στα Σέρια ένας άλλος υπονομαθάρχης, ο λεγόμενος Αποστόλου. Και λέει, εγώ θα το εξοντώσω τον Γιαγκούλα. Το Φεβρουάριο του 25, ο Ανθυπομήραρχος και οι συνεργάτες του βρίσκεται στο χωριό Τσαπούρνια για να ερευνήσει ένα έγκλημα της συμμορίας Γιαγκούλα. Η τακτική του, ως και σήμερα παράδειγμα, είχε μέσα και αυτό το οποίο τον καλύπτανε, τον βοηθούσαν, γιατί λάδωνε. Και έκαζε σε ένα σπίτι εκεί και αυτός έμαθε. Το δημοσίευμα περιγράφει την εισβολή του Γιαγκούλα ως εξής. Ο Γιαγκούλας, όταν απαρατήρητος έφτασε στην οικία που ήσαν οι αξιωματικοί, ευρέθη στο ισόγειον ενώπιον 4 χωροφυλάκων, ήτινες έτρωγον αμέριμνοι. Και όταν πάει στο στόλ λέει, ποιος είναι Αποστόλου, εγώ λέω. Ήταν και σκότωσε. Λέει σε άλλους τους χωροφυλάκοι, με κινήσετε, θα σας σκοτώσουν. Έβαλε την αγροφύλακα μέσα, πήρε τα όπλα, τα έβγαλε, πέταξε τα κινητά σε πέρα και λέει πάρτε τα. Και από εκεί έφυγε. Οι χωροφύλακες σάοπλοι πια, τρομοκρατηθέντες, ετράπησαν εις φυγήν. Οι εφημερίδες φαίνεται να επιβεβαιώνουν το ενδεχόμενο της δωροδοκίας. Εάν αληθεύσουν τα διαδιδόμενα μετεπιμονής και εκ των πραγμάτων αποδειχθούν, ο Αποστόλου έπεσε θύμα ατίμου ενέδρας. Έκανε πολλά κακά, αλλά έκανε και περισσότερα καλά. Γιατί βοηθούσε όλη τη φτώχεια, την βοηθούσε. Έχει 20 εξοκλήσια γύρω εδώ μες στο χωριό, οι εκκλησίες που λέμε. Και έχει όλες αυτές καμμένες. Έβαλε αποσπάσματα και ξέφτιανα. Τα πιο πολλά εξοκλήσια που έχει μεταξά. Όπως όλοι οι ληστές, ο Γιαγκούλας τρομοκρατούσε τον πληθυσμό για να μην τον καταδώσουν, αλλά συγχρόνως κέρδιζε και την εκτίμησή τους με αγαθοεργίες. Λεγόταν ότι ο ίδιος είχε πρικήσει αρκετές φτωχές κοπέλες. Και λένε ακόμη και ένα πολύ ωραίο χαρακτηριστικό, ότι βλέποντας ένα γέρο να οργώνει με ένα γαϊδουράκι της εποχής, του λέει πάρε αυτά τα λεφτά, πάρε ένα ζευγάρι βόδια, θα οργώνεις, αλλά το ένα θα το λες Γιαγκούλα και το άλλο θα το λες Μπαμπάνι. Ήταν ο σύντροφός του και αυτός ληστής. Ενδεικτική είναι η τίτλη των εφημερίδων. Ο αιματηρός ληστής μεταβάλλεται εις προστάτην των τυραννουμένων. Ο Γιαγκούλας εξανάγκασε έναν πλούσιο κτηνοτρόφο το 1917 να πρικήσει μια φτωχή κοπέλα και να την παντρέψει με το γιο του. Φωτογραφίες του λίσταρχου Γιανκούλα αλλά και άλλων λιστάρχων υπήρχαν για χρόνια πολλά δίπλα στις φωτογραφίες των Αγίων, του Αγίου Γεωργίου, του Αγίου Νικολάου, του Αγίου Δημητρίου, στα κονοστάσια των σπιτιών. Και όταν άναβε το καντήλι η νοικοκυρά του σπιτιού, το άναβε και για τους λίσταρχους. Ο Γιαγκούλας ήταν εμβληματική μορφή. Λέγονται διάφορα για τον Γιαγκούλα. Μερικά είναι ιστορικά εξακριβωμένα, πολλά είναι μύθος. Ήταν τέτοια η απήχηση των λαϊκών αναγνωσμάτων που οι συγγραφείς τους έγιναν εφάνταστοι. Έγραφαν δηλαδή ότι ο ληστής είχε πάει μέχρι τη Δευτέρα Γυμνασίου, ότι υπέγραφε τα σημειώματά του στα γαλλικά και ότι ζητούσε τα λίτρα σε δολάρια. Του άρεσε η δημοσιότητα, έτσι. Έστελνε επιστολές, του άρεσε να στέλνει επιστολές στον τύπο και γενικά. Είχε και χαρακτηριστικά έτσι που προξενούσαν έτσι ιδιαίτερη εντύπωση στον αστικό πληθυσμό. Θεωρούνταν και ένας όμορφος άνδρας. Ήταν τέτοια η ηρωοποίηση των ληστών του Ολύμπου, ώστε στη Λάρισα και τις άλλες μεγάλες πόλεις οι φωτογράφοι είχαν έτοιμα πορτρέτα ληστών, πήγαιναν οι ενδιαφερόμενοι νέοι, έβαζαν το δικό τους κεφάλι στο σώμα του ληστή και έφτιαχναν τη δική τους φωτογραφία. Την έβαζαν μετά σε κορνίζα και την έκαναν δώρο στην αραβωνιαστικιά τους. Η λαϊκή φαντασία ήθελε τον αρχιληστή να κάνει ακόμα και ταξίδια στην Ευρώπη με κυρίες της καλής κοινωνίας.
Μάλιστα, μια φορά είχε κατέβει ντυμένος με ρούχα αξιωματικού της χωροφυλακής. Και είχε με ψεύτικο όνομα και συμμετείχε στην Κοσμική Αθήνα. Πήγαινε στα καφενεία, συνήπτε γνωριμίες, έκανε διάφορα και γνώρισε και αυτή την περίφημη, την πλούσια Κηφισιώτισσα, τη Βίτη Ράτσι, με την οποία πήγανε μαζί και στο Παρίσι, με το ψευδόνυμο Νικόλας Κλίμπας. Του Γιαγκούλα του άρεσε να κάνει ρυψοκίνδυνες και τυχοδιοκτικές ενέργειες. Λέγεται ότι μεταμφιεζόταν και έκανε παρέα με τα αποσπάσματα που τον κυνηγούσαν. Έκατσε στο τραπέζι, έφαγε και αυτός δίπλα και δίπλα καθόταν το απόσπασμα. 4-5 χωροφύλακες και τρώγανε και λέγανε: θα τους πιάσουμε τον Γιαγκούλα. Εμείς θα τον πιάσουμε, θα πάρουμε τα λεφτά. 600.000 ήταν κηρυγμένος και θα τον πιάσουν και αυτός καθόταν δίπλα. Και όταν έφυγε, άφησε ένα χαρτάκι από κάτω. Βασιλεύς τον ωραίο Γιαγκούλας και έφυγε. Και όταν σηκώθηκε ο εστιατόρας να μαζέψει τα αυτά, βλέπει Βασιλεύς: ρε παιδιά, εδώ ήταν ο Γιαγκούλας. Να πούμε, τρελάθηκα, αυτοί σηκώθηκα, φύγαν. Τροχάδι. Γι' αυτό ήταν ηρωός ο Γιαγκούλας. Σε μια άλλη περίπτωση ο Γιαγκούλας διαπραγματεύτηκε την αμνηστία του με έναν εισαγγελέα και έναν αξιωματικό της χωροφυλακής. Και του λέω: θέλεις να παραδοθείς, θέλω λέω με όρια, με όρους. Τι όρους του θέλω? Από σήμερα και πέρα, λέει, άμα με δώσει αμνηστία να παραδοθώ, θα σας δώσω του όπλου και δεν θα με περάξει κανένας. Όλα καλά. Τι λέει, θα με βάλει τη φυλακή εμένα? Θα παραδοθείς, θα περάσεις από το δικαστήριο, εμείς θα σε υποστηρίξουμε όσο μπορείς και άμα αθωωθείς, αθωώθηκες. Άμα θα με βάλει τη φυλακή, λέει, έρχομαι, λέει. Άμα με βάλει τη φυλακή, ούτε ένα τέταρτο. Φυλακή εγώ δεν κάθομαι. Γεια σας, λέει, και από τότε σκοτώθηκε στον όλη μου. Γύρω από τις απαγωγές που έκανε ο Γιαγκούλας υπάρχει μια τεράστια παραφιλολογία. Αναφέρονται σε ένα περιστατικό αρπαγής ενός πλούσιου γιατρού. Η γυναίκα του γιατρού είναι μια νέα γυναίκα η οποία δεν δίνει τα λίτρα. Ο Γιαγκούλας της στέλνει σημείωμα για το ποσό που ζητά, αλλά η γυναίκα ίσως βρίσκει την ευκαιρία, έτσι λέει η φήμη, να απαλλαγεί για πάντα από το σύζυγό της. Δεύτερο σημείωμα του Γιαγκούλα και η γυναίκα δεν απαντά. Στο τρίτο της στέλνει το αυτί του συζύγου της. Όταν η νεαρή γυναίκα σωπαίνει οριστικά, ο Γιαγκούλας απελευθερώνει τον Όμηρο, τον οποίο στέλνει στη συζυγική εστία, ώστε να δώσει ένα γερό μάθημα στη σύζυγό του. Μετά την μικρασιατική καταστροφή και τη διάψευση της μεγάλης ιδέας, οι κυβερνήσεις που ακολούθησαν στράφηκαν προς την εσωτερική ανασυγκρότηση ενός σχεδόν διαλυμένου κράτους. Ήταν πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ απλό να σκοτώσεις άνθρωπο. Δηλαδή θεωρούνταν παράπλευρη απώλεια, δεν ήταν τίποτα σπουδαίο. Και αυτό γιατί είχαν μάθει να σκοτώνουν. Η εξόντωση των ληστών ήταν προτεραιότητα ακόμη και με ακραία μέτρα. Το Φεβρουάριο του 1925 ο Υπουργός Εσωτερικών Γεώργιος Κονδύλης δηλώνει: «Απεφάσισα να διατάξω να εξοριστούν εις Κρήτην και Πελοπόννησον ολόκληρα χωρία υποθάλτοντα τους ληστάς». Τις δικοί μας δημοπουλέτες πήγαν στα Σέρβια και ένας αδερφός μου γεννήθηκε το 1921, γεννήθηκε στα Σέρβια. Εξορία. Εξορία. Οι κάτοικοι του Πολύραχου ακόμη θυμούνται την ταλαιπωρία που υπέστησαν οι γονείς τους. Μέχρι την Κρήτη έφτασαν. Δεν τους έβαλαν όλους μαζί. Ανά δυο οικογένειες σε κάθε νησί είχαν. Πήγα 40 άτομα από εδώ, από το χωριό μας. Πού? Εξορία. Σκόμπελο. Γιατί? Να μην έρχονται επαφή με το Φώτη. Η αρχή του τέλους ήταν όταν κατέλαβε την εξουσία ο Πάγκαλος, ο οποίος με νόμο έστρεψε τον ένα ληστή εναντίον του άλλου. Προέβλεπε την παροχή γενικευμένης αμνηστίας για μέλη συμμοριών ή βαρινόμενους με εγκληματικές πράξεις κατά το παρελθόν ληστάρχους, οι οποίοι θα παρέδιναν στις αρχές τα κεφάλια άλλων επικηρυγμένων ενόπλων.
Έλεγε ότι όποιος ληστής κόψει το κεφάλι και το φέρνει, δεν παίρνει την αμοιβή, παίρνει μόνο την χάρη για τη ζωή του. Και τότε έγινε κυριολεκτικά το σώσε. Χαρακτηριστικά είναι τα λόγια που είπε ένας ληστής όταν πρόδωσε τον αρχηγό του, ο οποίος οδηγήθηκε στο εκτελεστικό απόσπασμα. Το κλαρί είναι θάνατος και η κοινωνία φυλακή. Η παροχή αμνηστίας προκάλεσε πολλές προδοσίες και ανασφάλεια στους λίσταρχους. Γι' αυτό και λέει τα παλικάρια τα καλά σύντροφοι τα σκοτώνουν, διότι είχε γίνει πια ενδοοικογενειακός ο κίνδυνος. Ήταν από μέσα ο κίνδυνος. Ο Πάγκαλος κατάλαβε ότι πολλά δημοσιεύματα ηρωποιούσαν τους λίσταρχους και επέβαλε λογοκρισία. Γιατί ήταν πολλά παιδιά που θαυμάζανε τους ληστές και θέλουν να κάνουν καριέρα και αυτοί αντίστοιχοι, ας πούμε. Την εποχή εκείνη εμφανίστηκαν οι περίφημοι κυνηγοί των κεφαλών. Δεν ήταν τίποτε άλλο παρά τάγματα κυνηγών, οι οποίοι με την άδεια του κράτους κυνηγούσαν τους ληστές. Τους έκοβαν τα κεφάλια και έπαιρναν την επικήρυξη. Τότε ο λαός έβγαλε το περίφημο δύστιχο «Βγήκε ο Κονδύλης στα χωριά, κλάψτε μανούλες στα παιδιά». Ο Κονδύλης ήταν ο Υπουργός των Εσωτερικών. Οι κυνηγοί κεφαλών ήταν ειδικό ένστολο σώμα του κράτους. Τόσο αυτοί όσο και κάποιοι χωροφύλακες πολλές φορές έκαναν κατάχρηση εξουσίας. Πιάνανε έναν άνθρωπο και τον σαπίζανε στο ξύλο. Εδώ οι άνθρωποι, από μαρτυρίες που υπάρχουν, οι παππούδες οι παλιοί, όποιον πιάναν και έκανε παρέα με το Φώτου Γιανκούλα, με τον Καντάρα, με τον Μπαμπάνη, δεν ξέρουμε ποιον αυτός ληστές που αναγκαστικά έκανα, γιατί οι άνθρωποι στα φωνάζουσαν και αυτοί με τα ζώα τους, τον σαπίζανε στο ξύλο. Η καταδίωξη έγινε άγρια και τα λεφτά της επικήρυξης ακύρωσαν κάθε ηθικό φραγμό των κεφαλοκυνηγών. Χωροφύλακες και δικαστές πίεζαν τον Κώστα Γιανκούλα να σκοτώσει τον αδερφό του. Και της λέει, είδα τον σκοτώστη, εμείς δεν θα ψάλουμε στα βουνά να βρούμε Φώτη. Είδα τον σκοτώστη, είδα σκοτώσουμε εμείς εσάς. Τον έδωσαν το όπλο να τον σκοτώσει και λέει δεν παίρνω το όπλο να τον σκοτώσω, εγώ τον έχω αδερφό. Άμα είναι κακός σας πάει το κράτος. Ο Γιανκούλας είχε απομονωθεί και πλέον ήταν δύσκολο να βρει έμπιστους συντρόφους. Αναγκάστηκε για ένα μεγάλο διάστημα να κρυφτεί σε ένα υπόγειο. Και μετά ήρθε από εδώ νύχτα, πήρε το θείο με αυτόν και του λέει Ευαγγέλη τώρα θα φύγω. Θα φύγω και θα πάω στον Όλυμπο. Στον Όλυμπο ήξερε ήταν δυο αδέρφια Μπαμπανέ και άλλοι δεν ξέρω ποιοι ήταν. Χαιρετήθηκαν και του λέει άντε Ευαγγέλη δεν ξαναδάμε μόνο μέσα άλλη φορά. Εγώ θα σκοτωθώ. Και από εκεί έφυγε κάτω στον Όλυμπο. Ο Γιανκούλας συνεργάστηκε με τη συμμορία του Πάντου Μπαμπάνη, ένα λίσταρχο που δεν είχε διαπράξει καμία δολοφονία. Δεν μπορούσαν να κάνουν παρέα, διότι ο άλλος είχε 30 χρόνια, αυτός έκανε 5 χρόνια. Παράδειγμα, ο Μπαμπάνης ήταν 45 χρονών 50. Λοιπόν, δεν τον είχε την εμπιστοσύνη. Το ρεπορτάζ αναφέρει. Χαρακτηριστικόν δε είναι ότι τους δύο λιστάρχους διέκρινεν είδος αμοιβαίας περιφρονήσεως, διότι ο μεν Γιανκούλας εχαρακτήριζε το Πάντον Μπαμπάνιν ως καλόγυρον, ούτως δε πάλιν το Γιανκούλαν ως φωνιάν και όχι ληστήν. Τότε η επικήρυξη των Γιανκούλα και Μπαμπάνη αυξήθη εις 400.000 δραχμών, το δε ποσόν δια την κατάδοση του κρυσφυγέτου των εις 200.000. Επικεφαλής των καταδιοκτικών αποσπασμάτων ήταν ο 35χρονος μοίραρχος Εμμανουήλ Πετράκης με καταγωγή από την Ιερά Πέτρα της Κρήτης. Είναι ολόξανθος και οι συνάδελφοί του προς διάκριση από άλλους πετράκηδες αξιωματικούς επίσης της χωροφυλακής τον αποκαλούν κόκκινον. Ο Πετράκης γυρνούσε από καφενείο σε καφενείο και έλεγε εγώ αυτόν του λίσταρχο θα τον φάω στρίβοντας το μουστάκι του. Στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, θα δούμε την άγνωστη ιστορία με τους κυνηγούς κεφαλών, οι οποίοι νομιμοποιήθηκαν και έλαβαν κρατική άδεια να φέρουν κομμένα κεφάλια ληστών για να εισπράξουν την αμοιβή της επικήρυξης. Σε λίγο θα δούμε και το περιπετειώδες τέλος του Γιανκούλα στα χρόνια του δικτάτορα Θεόδωρου Πάγκαλου, που έγραψε το τέλος του θρύλου του Ολύμπου.
Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τη μηχανή του χρόνου και την αιματοβαμμένη ιστορία του λίσταρχου Φώτη Γιαγκούλα, του βασιλέα των ωραίων, δηλαδή του Ολύμπου και των βουνών της Δυτικής Μακεδονίας. Έδρασε μόλις 5 χρόνια και στα 25 του είχε αποκεφαλιστεί. Αν και νέος, έγινε θρύλος, τραγούδι και λαϊκό διήγημα, ειδικά στις περιοχές που έδρασε. Ο Φώτης Γιαγκούλας λέγεται ότι προέβλεψε το θάνατό του διαβάζοντας τη σπάλα του αρνιού. Έκανε δηλαδή ιονοσκοπία, που ήταν πολύ διαδεδομένη στην αρχαία Ελλάδα, στο Βυζάντιο. Αυτή η ιδωλολατρική παράδοση έφτασε μέχρι τα χρόνια του λίσταρχου. Το τέλος του Γιαγκούλα ήταν μια λάθος επιλογή του ίδιου. Όλα ξεκίνησαν από τη μοιραία απαγωγή των αδελφών Ράπτη. Μοναδική επιλογή για τον Γιαγκούλα ήταν η διαφυγή του στο εξωτερικό. Ο τρομερός Γιαγκούλας είχε προτείνει συνθηκολόγηση προς τα Σαρχάς, ζητήσας να του επιτραπεί η αναχώρησή του εις Αυστραλίαν, γράφουν οι εφημερίδες. Πριν φύγει όμως, χρειαζόταν χρήματα. Έτσι σχεδίασε την απαγωγή 2 παιδιών της οικογένειας Ράπτη, μιας πλούσιας οικογένειας κτηνοτρόφων από τον Τύρναβο. Ήταν μοιραία απαγωγή. Το ένα το παιδί ήταν φοιτητής της ιατρικής, 26 χρονών. Το άλλο το παιδί ήταν 14 ετών, ξαδέρφια και τα δύο. Και στην επιστολή ζητούσε 1.000.000 δραχμές ο Γιαγκούλας. Ο νεαρός Δημήτρης Ράπτης έγραφε: «Αγαπητέ πατέρα, σας έγραψα. Στείλατε το ταχύτερον τα χρήματα με τον Χαριλάκη, αν με αγαπάτε». Ο Συνοπίδης ήταν χωροφύλακας και αυτόπτης μάρτυρας όταν ένας συνεργάτης του Γιαγκούλα αποφάσισε να τον προδώσει. Στις 19 Σεπτεμβρίου 1925 ήμουν χωροφύλακας εδώ στην Ικατίνη, υπηρετούσα. Ήμουν και τότε 21 χρονών. Την ημέρα εκείνη Σαββάτου ήρθε αυτός ο κτηνοτρόφος, έφερε μια επιστολή στην αστυνομία. Η επιστολή αυτή είχε γραφεί από τον Γιαγκούλα που ήταν απάνω στον Όλυμπο, εκεί σε μια σπηλιά, ύψωμα κάπου 2.500 μέτρα, 300 μέτρα τόσο περίπου. Στην επιστολή έγραφε τα εκατομμύρια που ζητούσε ως λίτρα. Ο Γκόρτζος που μετέφερε την επιστολή ήταν κτηνοτρόφος που τροφοδοτούσε τη συμμορία. Αυτός, επειδή ήταν μεγάλο το ποσό της επικήρυξης του Γιαγκούλα, σκέφτηκε ότι θα μπορούσε να υποφεληθεί. Έτσι ο σύντροφος του ληστή κατέληξε προδότης του. Κατέδωσε τη θέση τους που βρίσκονται με τους 2 νεαρούς ο Γιαγκούλας και ξεκίνησε ένα απόσπασμα χωροφυλακής μεγάλο με επικεφαλής τον Πετράκη. Με τον Κόρτσο, τον καταδότη επικεφαλής, φτάσαν το ξημέρωμα της, αν δεν κάνω λάθος, 25ης Σεπτεμβρίου σε μια απόσταση βολής όπλου στη θέση κλεφτόβρησης, πιο λεπτομεριακά στη θέση Κόκαλα. Ο χωροφύλακας, ο οποίος στη δεκαετία του 80 είχε δώσει συνέντευξη στο δημοσιογράφο Χρήστο Ζαφύρη, θυμάται ότι το ξημέρωμα το απόσπασμα του Πετράκη έφτασε κοντά στη σπηλιά της συμμορίας. Ξεκινήσαμε ώρα 4.30, πήγαμε εκεί στο σημείο. Ακριβώς εκεί που λέω ότι είναι κλεφτόβρηση. Περιχλώσαμε το μέρος, έγιναμε 5 τμήματα. Από 5-5. Ο διοικητής είχε 7. Είχε 5, είχε και άλλους 2. Και εγώ ήμουν με τον διοικητή. Η μάχη ξεκίνησε γύρω στις 9, όταν πήγε ο Τσαμίτας να πάρει νερό από το παρακείμενο Ριάκι. Πράγματι ώρα 9 ο Τσαμίτας πάει για το νερό, εκεί που ήταν το τσίμα που ήταν ο Νομοτάης ο Καζαντσίδης, με τους δικούς του. Αυτός είχε στρατιώτας, είχε 4. Επειδή είχε χωροφυλακή έλλειψη, είχε και στρατιώτας. Τον πυροβόλησανε, τον δραματίσανε, αλλά δεν σκοτώθηκε, δεν πέθανε. Οι ληστές με τις πρώτες βολές όπλων από μέρους του αποσπάσματος βγήκαν από τη σπηλιά, ταμπουρώθηκαν γύρω από βράχια. Από τη σπηλιά μέσα βγήκε ο Γιαγκούλας. Συνάμα φώναζε ο διοικητής χωροφύλακες, προχωρείτε. Προχωρούσαμε εκεί πέρα και από τις θέσεις που ήμασταν πολύ μακριά. Ανεβήκαμε στο σημείο αυτό, ήταν πιο ψηλό.
ήταν σαν ένα δωματάκι, ένα σπήλαιο και μέσα ήταν. Απόσπασμα και ληστές ήταν σε απόσταση βολής. Λίγο πριν αρχίσει η μάχη, ο Γιαγκούλας διάβασε τη σπάλα του αρνιού που έτρωγαν. Πράγματι το καθάρισε, το κοίταξε και εκείνη τη στιγμή που είπε «Βρέλη, μας έχουν περικυκλώσει». Μάλιστα λένε ότι πριν από το θάνατό του είδε «Βλέπω πολύ αίμα». Λέγεται ότι είπε, σφάξαν αρνία από μια στάνη και είπε ότι «Βλέπω αίματα πολλά». Κατά ώρα 12 άρχισαν πια τότε οι γεροί μάχητες. Εμείς ήμασταν 32 όπλα. Αφού προηγουμένως εκφράστηκε με τον πιο απαξιωτικό τρόπο στο Μοίραρχο Πετράκη, που μισή ώρα πριν το θάνατό του, πυροβολώντας, χτύπησε η σφαίρα από το όπλο του Πετράκη, χτύπησε το κλησιοσκόπιο του λίσταρχου Γιανκούλα. Ο Γιανκούλας έκανε «Όχ», χάλασε το όπλο του και εκεί ήταν. Όμως ο Πετράκης, πιστεύοντας ότι πληγώθηκε και ότι το «Όχ» ήταν επιφώνημα πόνου οδύνης, σηκώθηκε όρθιος και λέει «Ορμάτι παιδιά», τον έφαγε τον λίσταρχο Γιανκούλα. Οπότε ο Γιανκούλας σηκώθηκε όρθιος, έδειξε τα απόκρυφά του και είπε «Μου, κύριε Μοίραρχε, μου τα, κύριε Μοίραρχε». Οι σφαίρες των χωροφυλάκων όμως πετυχαίνουν το ληστή Μπαμπάνη. Λίγο μετά πληγώνεται και ο Γιαγκούλας. Ο Μπαμπάνη τον βαράσανε. Φωνάζει ο Μπαμπάνης. Φώτη είναι για τον Γιαγκούλα. Με φάγανε να πούμε αφήνεις, γύρισε πίσω ο Γιαγκούλας και τον φορτώθηκε τον Μπαμπάνη. Και τότε κατώθησαν, βαρέσανε και τον Γιαγκούλα. Τον έριξαν και τον πήρε ακριβώς στα γεννητικά του όργανα ανάμεσα στα πόδια και τον σκοτώσανε. Εξυκριβώθη ήδη ότι τον Γιαγκούλαν φώνευσεν ο ενωματάρχης Καλογιούρας, πυροβολήσας αυτόν εκ του σύνεγγης διαπιστολίου. Ώρα 2.30 σκοτώθηκε ο Γιαγκούλας. Ώρα 3.30 περίπου σκοτώθηκε ο Πάντος Τσαμίτρας. Ο Μπαμπάνης. Το αποτέλεσμα αυτής της μάχης ήταν να σκοτωθεί όλη η συμμορία, εκτός από τον Λεωνίδα Μπαμπάνη, το οποίο τον πιάσαν ζωντανό. Ο Λεωνίδας Μπαμπάνης, πριν συλληφθεί ζωντανός, τήρησε τον άγραφο νόμο των ληστών που υπαγόρευε την εκτέλεση των ομήρων αν τους καταδίωκαν αποσπάσματα. Σκότωσε τον 14χρονο όμηρο και τραυμάτισε τον 26χρονο. Κατά τη συμπλοκή ο διασωθής ληστής εφώνευσε τον εχμάλωτον Δημήτρη Ράπτην, εκδικούμενος των φόνων του αδερφού του και λοιπόν συντρόφων του. Ο έτερος των εχμαλώτων αντισταθής ετραυματίστη υπό του ίδιου εις το πρόσωπον και τα σχήρας. Εσώθη δε ως εκθαύματος τη επεμβάση του αποσπάσματος. Οι εικόνες που ακολουθούν είναι φρικιαστικές. Το κεφάλι του Πάντου Μπαμπάνη κόπηκε μπροστά στα μάτια του αδερφού του. Τότε το βάλανε αυτό έξω, το δέσανε. Ένας χωροφύλακας έκοβε το κεφάλι του αδερφού του, τον έβλεπα εκεί πέρα και αυτός μα τον έβλεπε αυτό που του κόβανε εκεί πέρα. Και τα πήραν τα τρία κεφάλια και τα βάλανε στα σακίδια και ξεκίνησαν. Μια πρακτική η οποία ήταν αρκετά διαδεδομένη την περίοδο εκείνη. Στα χωριά που περνούσαν, τα γυρνούσαν, τα είχαν να πάνε σε ένα ξύλο και τα γύριζαν να τα βλέπει ο κόσμος. Κοπήκανε και κρεμαστήκανε σε ένα δέντρο που υπάρχει ακόμα σαν πλάτανο στο σιδηροδρομικό σταθμό της Κατερίνης, σε Κινηθέα. Και μάλιστα ο δικτάτορας τότε της εποχής εκείνης, ο Πάγκαλος, πήρε το τρένο και πήγαιναν τα δύο ίδιος. Σκέφτηκε, πήγε με το τρένο για να δει τα κρεμασμένα κεφάλια των θρυλικών ληστέρων της εποχής εκείνης, Μπαμπάνη, Γιακούλα και Τζαμίτρα. Ο Πάγκαλος τότε ζήτησε να ειδεί τους αξιωματικούς ως επίσης και τα κεφαλάς των ληστών. Προεβίβασε δε αμέσως επιτόπου τον Μοίραρχον Πετράκην και τον ενωματάρχην Καλογιούραν συγχαρείς τούτους, γράφουν οι εφημερίδες. Και έβγαινε ο κόσμος και το έβλεπε, άλλοι έκλαιγαν, άλλοι γελούσαν, άλλοι χειροκροτούσαν και άλλοι δεν ήθελαν να πιστέψουν στα μάτια τους ότι αυτό ήταν το κεφάλι του Γιαγκούλα. Ήταν τέτοια η φήμη του Γιαγκούλα που προκάλεσε το ενδιαφέρον των επιστημόνων, όπως περιγράφουν στο ρεπορτάζ δημοσιογράφοι. Ιδιαιτέρως ενδιαφέρει την ιατρική επιστήμη ο εγκέφαλος και το κρανίο του Γιαγκούλα. Η
διώκτες του Γιαγκούλα ανταμείφθηκαν πλουσιοπάροχα. Η ληστέ ήταν επικυρωμένη, ο Γιαγκούλας 600.000 δραχμές, ο Λάμπρος Παπάνης 400.000 και ο Τσαμίτας που ήταν 50.000 επικυρωμένος. Ο άλλος που έφυγε, ο Λεωνίδας, ήταν 150.000. Αυτά τα λεπτά 1.050.000 δραχμές πήρε και το δημόσιο, 300.000 δώσανε τον καταδότη που μας πήγε πάνω εκεί πέρα που έφερε την επιστολή. Το δώσανε και 10.000 που πήρε και μέρος στη συμπλοκή. Ο διοικητής πήρε 69.000 ο Πετράκης. Στην οικογένεια του χωροφύλακα δώσανε 60.000 δραχμές που σκοτώθηκε. Και έτσι, εγώ τώρα εμείς στους χωροφύλακες πήραμε από 12.000. Εκείνη τον καιρό ήταν 40 λίρες. 40 λίρες. Αυτή ήταν η προκήρυξη. Νιδά στον ύπνο να αρχίτε φίδι με δυο κεφάλια. Ο Γιαγκούλας πίστευε ότι διάβαζε τους Ιωνούς όπως οι αρχαίοι. Έλεγε ότι ήξερε και διάβαζε την ομοπλάτη του αρνιού, του σημαίνου αρνιού, δηλαδή έκανε ομοπλατοσκοπία που λέμε. Οι εφημερίδες δημοσίευσαν την επιστολή του Γιαγκούλα που βρέθηκε στα πράγματά του μετά το θάνατό του. Την 5η προμεσημβρίας, 28 Αυγούστου 1925, ήμουν, καθώς είμαι με τον σύντροφό μου Πάντων Μπαμπάνη. Μαζί πήραμε αρνάκι, το σφάξαμε και τηρήσαμε την ομοπλάτη και είδαμε πως θα χαθούμε. Αρκετά ζήσαμε εις σκληρών βίων, μα αρκετά βάσανα έχει υποστεί η κτηνοτροφία δια εμάς. Ας χαρούμε τώρα. Ο Γιαγκούλας έκανε μια πρόβλεψη. Σήμερα θα τον λέγαμε διορατικό. Τότε τον είπαν προφητικό. Και μάλιστα, σαν προφήτης των ληστών, μπορούμε να πούμε ότι επαληθεύτηκε. Γιατί κάποια στιγμή είχε δηλώσει, έχει καταγραφεί τουλάχιστον ότι έχει δηλώσει, λέει έτσι όπως πάνε, που μας κυνηγάνε, οι ληστές θα ξοφλήσουν από τα βουνά και θα κατέβουν στις πόλεις. Είπε, τώρα οι ληστέ είναι στα βουνά, λέει. Μετά από κάμποσα χρόνια οι ληστέ θα είναι στα βουνά και με μαχαίρια και με πιστόλια. Μετά από κάμποσα χρόνια οι ληστέ θα είναι με γραβάτες και με κουστούμια στις πόλεις. Και θα ρώνει το ίδιο. Θα ρώνει ότι είναι έτσι. Με πάνω από 52 φόνους στο ιστορικό του, ο νεαρός ακόμα Φώτης Γιαγκούλας πέρασε στη σφαίρα του μύθου. Το κεφάλι του τοποθετήθηκε μαζί με τα άλλα στο εγκληματολογικό μουσείο. Αυτή, κυρίες και κύριοι, ήταν η ιστορία του Γιαγκούλα, τα εγκλήματά του αλλά και οι λαϊκές δοξασίες. Ακόμα και σήμερα το όνομα του προκαλεί έντονες συζητήσεις στην ιδιαίτερη πατρίδα του, καθώς ζουν πολλοί άνθρωποι που τον γνώρισαν ή που προγονείς τους είχαν εμπλοκή σε κεφάλαια της ζωής του. Τι ήταν λοιπόν ο Φώτης Γιαγκούλας, τιμωρός της αδικίας ή στιγνός εγκληματίας, εθισμένος στο αίμα? Όπως πολλοί λίσταρχοι της εποχής, ο Γιαγκούλας ήταν και τα δύο, αναλόγως στην περίπτωση και ποιον είχε απέναντί του. Εδώ, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, μας παρακολούθησατε. Εδώ στο χωριό του Γιαγκούλα είναι ήρωας ο Γιαγκούλας ή είναι ληστής, κλέφτης και δολοφόνος? Δούλεψε να βγάλει και μία δραχμή αυτός. Τα έπαιρνε πως ήταν δουλειμένα. Ήταν η φουλή αυτή, δηλαδή ήταν η παγιά αυτή. Και ποιος τα είχε να τα πάρει? Είχε 100 πρόβατα σε 10.000, σε ένα μήνα 10.000. Είχε 200 πρόβατα, 20.000. Είχε 330.000. Να σας πω, εσύ όταν... Συγγνώμη, μήπως θα έπρεπε λίγο να δούμε και τις αιτίες που τον οδήγησαν. Ναι, αυτό ρωτώ. Να φτάσει και που έφτασε. Μήπως σε κοινωνικές συνδίκες που είχε σε χέρι τον όδησαν.